Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Lightboard Lesson. Χιλιάδες λέξεις έχουν γραφτεί για το cloud και για τον επιμερισμό των ευθυνών ή αλλιώς το shared responsibility μεταξύ των cloud providers και των πελατών. Ας σχηματοποιήσουμε επιγραμματικά τα επιμέρους στοιχεία μιας cloud υποδομής. Βλέπουμε το network layer, τους servers, δηλαδή την υπολογιστική ισχύ, και το storage. Αποκλειστική ευθύνη για τη διαθεσιμότητα και τη λειτουργία αυτών έχουν οι cloud providers. Πάνω σε αυτά, ο πελάτης θα βάλει τις εφαρμογές του, αλλά και τα δεδομένα του. Η ασφάλεια και η ακεραιότητα των οποίων είναι ευθύνη του ιδίου. Αυτό σημαίνει ότι κατ' ελάχιστον είναι αναγκαία η ύπαρξη ενός Web Application Firewall και πολλές φορές και ενός API Security Gateway. Όλοι οι cloud providers προσφέρουν και από ένα, τα οποία το καθένα από αυτά έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες και το δικό του τρόπο παραμετροποίησης. Τα δύσκολα όμως έρχονται όταν κληθούμε να εφαρμόσουμε αρχιτεκτονικές hybrid ή και multi-cloud. Τότε θα πρέπει αφενός να διαμοιράσουμε την κίνηση στους διαφορετικούς cloud providers και αφετέρου να προσπαθούμε να συντηρούμε πολιτικές ασφαλείας σε πολλά διαφορετικά συστήματα. Αναγκαία λοιπόν γίνεται η απεμπλοκή της ασφάλειας των εφαρμογών από τους cloud providers και το ρόλο αυτό να αναλάβει μία ανεξάρτητη υπηρεσία. Και αυτή δεν είναι άλλη από τα F5 Distributed Cloud Services. Μία SaaS υπηρεσία, η οποία αναλαμβάνει το security, το network και το application management. Οι χρήστες πάβουν να βλέπουν τις εφαρμογές απευθείας πάνω στους cloud providers, αλλά συνδέονται σε αυτές μέσω του F5 Distributed Cloud Services, το οποίο αναλαμβάνει πρώτον το διαμοιρασμό του φορτίου, άρα τη δρομολόγηση της κίνησης προς τους providers και δεύτερον, την εφαρμογή ενιαίας πολιτικής ασφαλείας προς όλα τα applications. Ας δούμε λοιπόν τι σημαίνει αυτό στην πράξη. Στο πρώτο σενάριο θα δείξουμε πώς με την χρήση των F5 Cloud Services μπορούμε να κάνουμε load balance ένα web app το οποίο αποτελείται από δύο WordPress συστήματα. Αρχικά θα ανοίξουμε το browser και θα ελέγξουμε ότι είναι λειτουργικά τα δύο backend συστήματα. Παρατηρούμε ότι το πρώτο σύστημα είναι OK. Πάμε να ελέγξουμε και το δεύτερο. Είναι διαθέσιμο και αυτό. Από τη στιγμή που επιβεβαιώσαμε ότι τα δύο backend συστήματα είναι διαθέσιμα, πάμε να κάνουμε την παραμετροποίηση στην κονσόλα των F5 Cloud Services. Έχουμε κάνει login στην κονσόλα και επιλέγουμε Load Balancer. Έχουμε δημιουργήσει ένα namespace μέσα στο οποίο θα κάνουμε configure τα απαραίτητα elements. Αρχικά θα δημιουργήσουμε το Origin Pool, το οποίο θα περιέχει τα δύο συστήματα. Επιλέγουμε Load Balancer, Origin Pool, Add Origin Pool. Δίνουμε ένα όνομα στο pool και πάμε να προσθέσουμε την IP του πρώτου συστήματος. Θα επιλέξουμε Public IP Address και θα δηλώσουμε την IP. Να επισημάνουμε ότι υπάρχουν αρκετές επιλογές για να δηλώσουμε ένα σύστημα, όπως με Public DNS Name, Kubernetes Service Name και διάφοροι άλλοι που φαίνονται στη λίστα. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία και για το δεύτερο σύστημα. Βλέπουμε ότι έχουν προσθεθεί τα δύο συστήματα. Βάζουμε την πόρτα 80, επιλέγουμε το Health Check που επιθυμούμε για τον έλεγχο της διαθεσιμότητας των backend συστημάτων και πατάμε Save and Exit. Παρατηρούμε ότι ολοκληρώθηκε η δημιουργία του pool. Αφού ολοκληρώθηκε το setup του Origin Pool, προχωράμε το configuration του Load Balancer. Επιλέγουμε Load Balancer, HTTP Load Balancer, Add HTTP Load Balancer. Δίνουμε ένα όνομα στο Load Balancer, δηλώνουμε το domain μας, επιλέγουμε HTTPS with Automatic Certificate, όπου τα F5 Cloud Service αναλαμβάνουν την έκδοση και ανανέωση του Certificate, επιλέγουμε HTTP Redirect to HTTPS,
δηλώνουμε το origin pool που δημιουργήσαμε προηγουμένως και πατάμε Save and Exit. Βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί ο Load Balancer. Ας ανοίξουμε τον browser και ας δοκιμάσουμε τη λειτουργία του. Θα χτυπήσουμε το site με HTTP για να δούμε ότι δουλεύει και το redirect. Παρατηρούμε ότι μας κάνει redirect από HTTP σε HTTPS και βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί το SSL Certificate. Πάμε να ελέγξουμε ότι μας κάνει και load balance στα δύο συστήματα. Κάνουμε refresh στο browser και βλέπουμε ότι οδηγούμαστε διαδοχικά στα δύο τελικά συστήματα. Αφού είδαμε πώς δημιουργούμε ένα load balancer, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε WAF πολιτική και την προστασία της υπηρεσίας. Επιλέγουμε από το Security Add App Firewall. Δίνουμε ένα όνομα στην πολιτική, αλλάζουμε το policy σε blocking, αφήνουμε τα default στα detection settings και πατάμε Save and Exit. Αφού δημιουργήσαμε τη WAF πολιτική, την κάνουμε assign στο load balancer. Κάνουμε edit το configuration, επιλέγουμε security configuration, κάνουμε apply την πολιτική που δημιουργήσαμε και πατάμε save and exit. Πάμε να κάνουμε trigger το WAF. Ανοίγουμε το browser και εκτελούμε ένα tag. Παρατηρήστε το URL. Παρατηρούμε ότι το WAF μας γύρισε την blocking σελίδα με το αντίστοιχο support ID. Το support ID είναι ο μοναδικός αριθμός συμβάντος με τον οποίο μπορούμε να το αναζητήσουμε στο log file. Επίσης, χρησιμοποιώντας το Postman, πάμε να κάνουμε μία κλήση προσπαθώντας να ξεγελάσουμε το σύστημα ότι αυτή προέρχεται από το Googlebot. Παρατηρούμε πάλι ότι το WAF αναγνώρισε την επίθεση και μας έκοψε. Τα F5 Cloud Services, πέρα από την παραμετροποίηση μέσω του GUI, μας δίνουν τη δυνατότητα διαχείρισης της πλατφόρμας μέσω API calls. Στο παράδειγμα αυτό, χρησιμοποιώντας τα API των Cloud Services, θα δημιουργήσουμε νέα elements στην πλατφόρμα της F5 και θα κάνουμε secure ένα eShop και τα public API endpoints του. Το όνομα του domain για το eShop API θα είναι apivn.pylones.site. Για να το επιτύχουμε αυτό, έχουμε δημιουργήσει ένα Postman Collection, το οποίο μόλις το τρέξουμε θα μας δημιουργήσει τα elements. Παρατηρούμε ότι οι κλήσεις είναι επιτυχημένες. Ας επιστρέψουμε στο GUI για να δούμε ότι έχουν δημιουργηθεί τα elements. Παρατηρούμε ότι έχει δημιουργηθεί το pool, το ίδιο ισχύει για τη WAF πολιτική και ο load balancer είναι έτοιμος να δεχθεί κίνηση. Χρησιμοποιώντας πάλι το Postman, βλέπουμε ότι το API μας δουλεύει. Πάμε τώρα να δούμε ότι το API μας προστατεύεται και από WAF πολιτική. Κάνουμε μία κλήση στην οποία έχουμε κάνει inject κάποιο είδος κώδικα. Παρατηρούμε ότι η κλήση έγινε block. Τέλος, πάμε να εφαρμόσουμε rate limit για ένα συγκεκριμένο API call του eShop. Επιστρέφουμε πάλι στο GUI των Cloud Services. Κάνουμε edit το configuration του Load Balancer, επιλέγουμε Security Configuration, ενεργοποιούμε το API Rate Limit και προσθέτουμε το URL του endpoint που θέλουμε να προστατεύσουμε. Προσθέτουμε το method της κλήσης και το threshold. Στο δικό μας θα το ορίσουμε σε 3 κλήσεις το λεπτό. Χρησιμοποιώντας πάλι το Postman, κάνουμε διαδοχικές κλήσεις για να δούμε τι θα συμβεί μόλις ξεπεράσουμε το όριο που θέσαμε. Δοκιμάζουμε την πρώτη κλήση, τη δεύτερη, την τρίτη και παρατηρούμε ότι στην τέταρτη κλήση κόπηκε. Ας δούμε τι πληροφορία μπορούμε να συλλέξουμε από την πλατφόρμα διαχείρισης. Βλέπουμε στο συγκεντρωτικό πίνακα ελέγχου στατιστικά τα οποία έχουν να κάνουν με την κίνηση, όπως το latency, requests, throughput, στατιστικά για SSL sessions, browser type και άλλα. Επίσης, η πλατφόρμα μας παρέχει στοχευμένη πληροφόρηση, δίνοντάς μας την επιλογή διαφόρων tabs, έτσι ώστε να κάνουμε drill down στα στατιστικά μας. Ενδεικτικά, κάνοντας κλικ στο request, μας ανοίγει η καρτέλα στην οποία μπορούμε να δούμε πληροφορίες σχετικά με τα request. Εκτός από στατιστικά σχετικά με το performance, αλλάζοντας το κεντρικό view της πλατφόρμας, μπορούμε να πάρουμε πληροφορίες σε ό,τι αφορά στο security, όπως event logs από το WAF και rate limit violation. Δίνοντας ένα παράδειγμα,
Επιλέγοντας Security Events, εμφανίζονται request τα οποία αναλόγως πολιτικής γίνονται είτε allow είτε block. Πιο συγκεκριμένα, κάνοντας drill down, βλέπουμε ένα request το οποίο έχει γίνει block. Επεκτείνοντας την καρτέλα, βλέπουμε περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το request. Βλέπουμε την παράμετρο του request, καθώς επίσης τον λόγο για τον οποίο έγινε block. Πήραμε μία πολύ μικρή γεύση των δυνατοτήτων των F5 Distributed Cloud Services. 5 λεπτά. Τόσος ήταν ο χρόνος που χρειάστηκε να ασφαλίσουμε ένα web application και μερικά APIs. 5 λεπτά ήταν αρκετά για να βγει στον αέρα μια νέα εφαρμογή με ασφάλεια. Και αν πλέον έχουμε συνηθίσει την κοστολόγηση της κατανάλωσης των πόρων των cloud providers, pay as you use, αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να χρεωνόμαστε την κακόβουλη κίνηση, που ναι μεν θα μπλοκαριστεί από τις λύσεις WAF των cloud providers, αφού όμως πρώτα χρεωθεί ο πελάτης με την κίνηση και ίσως και με τις εκτελέσεις των security rules. Τα F5 Distributed Cloud Services προσφέρουν state-of-the-art security, όπως αυτή που έχουμε συνηθίσει τόσα χρόνια με το Big IP Advanced WAF, με σταθερή χρέωση απέναντι σε μια ασταθή και απρόβλεπτη συμπεριφορά κακόβουλων χρηστών. Το ποια λύση θα επιλεγεί κάθε φορά είναι φυσικά πάντα αντικείμενο σχεδιασμού της αρχιτεκτονικής του κάθε οργανισμού. Η βέλτιστη λύση είναι αυτή που κατά περίπτωση ικανοποιεί στο μεγαλύτερο βαθμό τις απαιτήσεις, τόσο τεχνικά όσο και οικονομικά. Σας ευχαριστούμε και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Lightboard Lesson.